αντίστοιχα από αυτόν που κατέχει ουσιαστικά τη χρήση τους και τα δικαιώματά τους. Τι θέλω να πω. Ήρθε στο ένα εργαλείο διακήρυξης από το δυναμικού ουσιαστικά το 2015. Ήρθε στα χέρια της διοίκησης, μια διοίκηση βαθιά τακτικής, βαθιά διοίκησης, η οποία θέλει και το χρησιμοποιεί για να στραγγίσει τους εργαζόμενους και να δημιουργήσει μια καθημερινότητα που σε όλους μας είναι πάρα πολύ δύσκολο. Μια καθημερινότητα που έχει να κάνει με την αντιμετώπιση της δουλειάς, που έχει ουσιαστικά καταδείξει τεράστια μελετή συνεργεία σε αρκετές περιπτώσεις, έχει να κάνει με την διευρύνση του χρόνου, αφού στο κάθε διαφέρον υπάρχει δεν υπάρχει διάλειμμα, έχει να κάνει με μια ψηφία αξιολόγηση, μια τελευταία αξιολόγηση που γίνεται για τους συναδέλφους, έχουν να κάνουν με την απόδοση που είχαν να κάνουν, έχει να κάνει με όλα τα συστήματα που αφορά. Απ' την άλλη, επειδή η τεχνολογία στα χέρια της εργατικής τάξης, στα χέρια των επαναστατικών δυνάμεων σε επόμενη φάση που θα περάσει η κοινωνία, θα είναι κάτι χρήσιμο, θα έπρεπε να έχει και να αξιοποιεί και να παίζει ένα άλλο ρόλο. Πρέπει να δούμε ζητήματα τα οποία στην καθημερινότητα έρχονται να κάνουν τη ζωή του εργαζόμενου δύσκολη. Ζητήματα που έχουν να κάνουν με την εκπαίδευσή του, με τα εργαλεία που έχουν στην ίδια η επιχείρηση για να δουλέψει, με τα αυτοκίνητα ακόμα στα οποία έχει για να δουλέψει, τα οποία η διαδικασία, τουλάχιστον σε εμάς κάτω, έχει τόσο δύσκολη που τα αυτοκίνητα δεν μπορεί ο συνάδελφος να κάνει τη δουλειά του και υποχρεώνεται αρκετές φορές να πούμε ένα αυτοκίνητο για να πάει να δουλέψει. Έχει να κάνει με εργαλεία τα οποία το αντικείμενο τον οποίο προσφέρουν και δεν τον έχουν εκπαιδεύσει σε αρκετούς συναδέλφους που βγαίνουν είτε για IGTV είτε για BDSL και τον εξοπλισμό που του έχουν δώσει είναι ή παλιός ή παραπλησμένος. Αυτά είναι ζητήματα τα οποία, αν θέλετε, σε μια ανάγνωση κάποιοι μπορεί να πει ότι κοιτάξτε να δείτε μια διοίκηση αναποτελεσματική, όλοι είναι συνειδητά. Συνειδητά η διοίκηση απαξιώνει το εργατικό δυναμικό. Συνειδητά μας έχουν σε αυτή τη διαδικασία. Σε συνθήκες ανάπτυξης, σε συνθήκες που οι τηλεπικοινωνίες δεν θα βγουν σε ένα καθοριστικό πλαίσιο, αλλά θα είναι στην υπηρεσία της εργατικής τάξης και του ελληνικού λαού για την ανάπτυξη και για να υπάρχει μια εταιρεία τηλεπικοινωνιών με καθολικές υπηρεσίες, με στόχο την ανάπτυξη, όλα αυτά θα είναι εργαλεία ανάπτυξης. Και η ζωή του τεχνικού δεν θα είναι αυτή η κόλαση. Θα είναι μια καθημερινότητα στην οποία ο συνάδελφος και θα δέσει και θα μπορεί και θα μπορούν να αρχίσετε όλους τους εργατές από το σωματικό και σαν εργαζόμενο.